Ποιος λένε ότι είμαι? Μερικοί λένε πως είσαι ο Ιωάννης ο Βαπτιστής. Άλλοι λένε πως είσαι ο Ηλίας. Άλλοι πάλι λένε πως είσαι ένας από τους αρχαίους προφήτες που αναστήθηκε. Εσείς όμως, ποιος λέτε ότι είμαι? Εσύ είσαι ο Μεσσίας. Μην το πείτε σε κανέναν. Ο Υιός του ανθρώπου πρέπει να υποφέρει. Θα τον θανατώσουν. Όμως την τρίτη ημέρα θα αναστηθεί. Ποιος από εσάς θα με ακολουθήσει? Εγώ θα σε ακολουθήσω, Κύριε. Μάσε με να αποχαιρετήσω την οικογένειά μου. Όποιος βάζει το χέρι του στα λέτρη και κοιτάζει πίσω δεν κάνει για τη Βασιλεία του Θεού. Όποιος θέλει να έρθει μαζί μου ας απαρνηθεί τον εαυτό του. Ας σηκώνει το σταυρό του και ας μ' ακολουθεί. Γιατί όποιος θέλει να σώσει τη ζωή του θα τη χάσει. Και όποιος χάσει τη ζωή του για χάρη μου θα τη σώσει. Τι όφελος θα έχει ένας άνθρωπος αν κερδίσει όλο τον κόσμο και στο τέλος χάσει την ψυχή του? Όποιος άνθρωπος ντραπεί για μένα και τα λόγια μου, σας λέω ότι το ίδιο θα ντραπεί και για αυτόν ο Υιός του ανθρώπου, όταν θα ξανάρθει με τη δόξα του Πατέρα του. Μάθε μας να προσευχόμαστε, όπως και ο βαπτιστής τους μαθητές του. Όταν προσεύχεστε να λέτε «Πάτερ ημών εν της ουρανής, ας είναι Άγιο το όνομά σου, ας έλθει η βασιλεία σου, ας γίνει το θέλημά σου όπως στον ουρανό έτσι και στη γη. Δίνε μας το καθημερινό μας ψωμί και συγχώρησε τις αμαρτίες μας, διότι και εμείς συγχωρούμε εκείνους που αμαρτάνουν σε μας, και μη μας αφήσεις να πέσουμε στον πειρασμό, αλλά ελευθέρωσέ μας από το πονηρό». Μην έχετε έγνοια μόνο για το τι θα φάτε. Μη σας νοιάζει τι θα φορέσετε. Η ζωή είναι πιο πολύτιμη από την τροφή και το σώμα πιο ακριβό από τα ρούχα. Κοιτάξτε τα πουλιά. Ούτε σπέρνουν ούτε θερίζουν. Δεν έχουν αποθήκες μήτε κελάρια. Κι όμως ο Θεός τα τρέφει. Εσείς δεν είστε πιο πολύτιμοι από τα πουλιά? Δάσκαλε αγαθέ, τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την αιώνια ζωή? Γιατί με λες αγαθό? Μόνο ο Θεός είναι αγαθός. Τις εντολές τις ξέρεις. Μη μοιχεύσεις, μη φωνεύσεις, μη ψευδομαρτυρήσεις. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Όλα αυτά που μου λες τώρα, εγώ τα τηρώ από τα νιάτα μου. Τότε ένα μόνο σου μένει να κάνεις. Πούλησε ό,τι έχεις και δώσε τα χρήματα στους φτωχούς και θα έχεις πλούτη στον ουρανό. Μετά ακολούθησέ με. Μα είμαστε έμποροι, πλούσιοι. Αδύνατο να κερδίσει ο πλούσιος στη Βασιλεία του Θεού. Πιο δύσκολα εισέρχεται ο πλούσιος στη Βασιλεία του Θεού παρά η καμήλα σε τρύπα βελόνας. Τότε ποιος μπορεί να σωθεί? Ό,τι είναι αδύνατο για τον άνθρωπο είναι δυνατό για τον Θεό. Πιο εύκολο είναι να καταστραφούν ο ουρανός και η γη παρά να μην εκπληρωθεί ο νόμος του Θεού.
Πολλοί προφήτες και βασιλιάδες θέλησαν να δουν όσα βλέπετε, μα δεν τα είδαν. Να ακούσουν όσα ακούτε και δεν τα άκουσαν. Τι πρέπει να κάνουμε? Τι λένε οι γραφές, πώς τις ερμηνεύετε? Αγάπα τον Κύριο και Θεό σου, με όλη την καρδιά σου, με όλη την ψυχή σου, με όλη τη δύναμή σου και με όλο το μυαλό σου. Και τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου. Πολύ σωστά. Κάντε αυτά και θα ζήσεις. Ποιος είναι ο πλησίον μου? Αυτοί οι στρατιώτες. Και ο Καίσαρας? Κατέβαινε κάποιος από την Ιερουσαλήμ στην Ιεριχώ και έπεσε σε ληστές που τον χτύπησαν, τον έγδισαν και τον άφησαν μισοπεθαμένου. Κάποια στιγμή έτυχε να περάσει από εκεί ένας ιερέας. Σαν είδε τον άνθρωπο, διάβηκε στην απέναντι μεριά του δρόμου. Ένας Λεβίτης που περνούσε από εκεί πλησίασε, τον είδε και μετά κι αυτός τον προσπέρασε. Σε λίγο ένας Σαμαρίτης που ταξίδευε σε εκείνα τα μέρη, όταν έφτασε κοντά και είδε τον πληγωμένο, τον σπλαχνίστηκε. Άλυψε με λάδι και κρασί τα τραύματά του, τον ανέβασε στο ζώο του και τον έφερε σε ένα πανδοχείο όπου τον περιποιήθηκε. Την επομένη έδωσε στον ξενοδόχο 2 δινάρια και του παράγγειλε: «Περιποίησου τον άνθρωπο και εγώ όταν επιστρέψω θα πληρώσω ό,τι ακόμα ξοδέψεις γι' αυτόν». Ποιος από τους 3 αποδείχτηκε ο πλησίον σε αυτόν που τραυμάτισαν οι ληστές? Αυτός που τον σπλαχνίστηκε. Κάνε και εσύ το ίδιο. Αφήστε τα παιδιά να έλθουν κοντά μου και μην τα εμποδίζετε, γιατί σε αυτά ανήκει η Βασιλεία του Θεού. Αλήθεια σας λέω. Όποιος δεν δεχθεί τη Βασιλεία του Θεού σαν μικρό παιδί, δεν θα εισέλθει σε αυτήν. Και όποιος δέχεται αυτό το παιδί στο όνομά μου, δέχεται εμένα. Και όποιος δέχεται εμένα, δέχεται εκείνον που με έστειλε. Διότι ο μικρότερος είναι ο μεγαλύτερος. Τι συμβαίνει, τι γίνεται εδώ? Είναι ο Ιησούς από την πόλη της Ναζαρέτ. Ιησού! Ιησού! Γεια του Δαβίδ! Ελέησέ με! Τι θέλεις από μένα? Θέλω να ξαναδώ. Δες. Η πίστη σου σε έσωσε. Είδα ξανά. Είδα ξανά. Είδα ξανά. Βλέπω. Είδα ξανά. Ο Ιησούς πορευόταν προς την Ιερουσαλήμ και πλήθη τον συναντούσαν όπου περνούσε. Του ζητούσε να τους δείξει το δρόμο της σωτηρίας και να τους πει περισσότερα για τη Βασιλεία του Θεού. Στην Ιεριχώ υπήρχε ένας τελώνης που λεγόταν Ζακχαίος. Ήθελε πολύ να δει τον Ιησού, αλλά το πλήθος τον εμπόδιζε. Ανέβηκε λοιπόν σε μια σικομουριά για να βλέπει καλύτερα. Είναι ο φοροεισπράκτορας. Κατέβα γρήγορα, Ζακχαί. Θα μείνω σπίτι σου απόψε. Στο σπίτι μου!